Ελληνίδες, Έλληνες. Θα. Σύνθημά μας είναι ένα. Η Ελλάδα στην Ευρώπη μπορεί να διεκδικήσει πολιτικές που υπηρετούν τον πολίτη. Αυτός είναι ο δικός μας στόχος και θα τον πετύχουμε. Όξι και ξερός. Εγώ συμμερίζομαι μια βαθιά απογοήτευση που αισθάνεται και ο Έλληνας πολίτης για το πού πάει η Ελλάδα σήμερα. Στα τσακίδια. Βεβαίως δεν θα βρούμε χρήματα εάν δίνουμε φορολογικά δώρα για τους πλουσίους και φορτώνουμε τη μικρομεσαία επιχείρηση, τη μεσαία τάξη, τους χαμηλότερους με φόρους. Ας το διάλογο από το χάμο. Κακό χρόνο να έχεις. Λέω κάτι πολύ απλό όμως. Μπορούμε αυτό να το αλλάξουμε. Αν παραιτηθούμε, αυτά θα συνεχίσουν και θα χειροτερεύσουν. Τότε πράγματι είναι που θα βουλιάξουμε. Τώρα είναι η στιγμή να πούμε όχι στην παραίτηση. Να πάρουμε την τύχη μας στα χέρια μας. Κάνετε μωρέ! Σταματήστε το κάρβουνο! Όχι άλλο κάρβουνο! Και έναν άλλο λόγο, διότι ρωτούν συνέχεια, μα πού θα βρείτε τα λεφτά. Λεφτά υπάρχουν, λεφτά υπάρχουν. Καλώς του μάγου με τα δώρα. Λεφτά υπήρχαν, πού πήγαν τα λεφτά. Λεφτά υπήρχαν, πού πήγαν τα λεφτά. Πού πήγανε αυτά τα λεφτά. Βράσει στο διάλογο από το χάμο. Φίλες και φίλοι, λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Τα ταμεία είναι άδεια. Όταν λέμε είναι άδεια, δεν υπάρχει σάλιο. Πώς να σας το πω αλλιώς. Εσύ μη λες τίποτα, μυρίζεις απίγανο. Θα μας πάρει ο κόσμος με τις πέτρες. Κακός της καιρός και μαύρος. Θα μας πάρει ο κόσμος με τις πέτρες. Στα τσακίδια. Με συγχωρείτε γιατί έχω κάποιο τρελό εδώ. Ορίστε. Λέγε ηλίθιε, να δούμε τι σοβαρό μπορείς να έχεις να μου πεις. Λέγε βλάκα. Λέγε βλαμένε. Τι είναι αυτό το σοβαρό. Η απάντηση στην κατακραυγή που υπάρχει εναντίον του πολιτικού προσωπικού της χώρας. Πώς θα φάγατε τα λεφτά που μας ρωτάει ο κόσμος, είναι αυτή. Σας διορίσαμε. Τα φάγαμε όλοι μαζί. Δεν είμαι θα οι άνθρωποι των λόγων. Είμαι θα οι άνθρωποι των έργων. Θα σας εξαφανίσομεν. Κάποιοι πιστεύουν ότι το πρόβλημα θα λυθεί με το πάγωμα μισθών και συντάξεων. Κάνουν μεγάλο λάθος. Τι έπατε τώρα. Νέα μέτρα που θα αγγίξουν τους μισθούς και τις συντάξεις δεν θα υπάρξουν. Αρκετά έχει πληρώσει ο ελληνικός λαός, αρκετά έχει πληρώσει ο συνταξιούχος, αρκετά έχει πληρώσει ο μισθωτός. Μπορεί ένας γιατρός, δεν υπάρχει εδώ μέσα ένας γιατρός, ρε Βαγγέλη! Και όπως είδατε, κάθε στιγμή που πάμε μπροστά, για κάθε βήμα θετικό που μας δίνει ένα ελάχιστο έσω περιθώριο, εμείς θα στηρίζουμε και θα αποδίδουμε στους αδύναμους ό,τι μπορούμε. Όπως κάναμε με τους χαμηλότερους συνταξιούχους. Καλώς του μάγου με τα δώρα. Όπως κάνουμε τώρα για την προστασία των ανέργων. Με ένα μεγάλο πρόγραμμα που φτάνει μέχρι και τις 600.000 θέσεις ανεργίας. Το κεφαλάκι μου. Το κεφαλάκι μου. Συγκινούμε ειλικρινά όταν άνθρωποι του Μόχθου με πιάνουν στο δρόμο και μου λένε για την πατρίδα και το μισθό μου να θυσιάσω. Μπορεί ένας γιατρός, δεν υπάρχει εδώ μέσα ένας γιατρός, ρε Βαγγέλη! Ωραία, πού πάμε ρε. Πού πάμε.